δυσπιστία δεν τους αφήνει να το παραδεχτούν. Άρα ανήκει να γλιτώσουν από τη σύψη ένα μεγάλο έργο. Ο γιατρός έχει μια νόστιμη, αλλά ανισόρροπη ασθενή. Αυτή είναι το κλειδί του μυστηρίου. Σε μικρή ηλικία γίνεται το θύμα σεξουαλικής επίθεσης. Δράστης ο ίδιος της πατέρας. Εδώ έχουμε τη λεγόμενη μετατόπιση. Η δυσυναισθηματική μεταφορά. Κλασική περίπτωση για κάθε ψυχαναλυτή που την οδηγεί να ταυτίσει τον γιατρό με τον πατέρα της. Απαιτήσεις από συζυγοληπτομανή, απαιτήσεις από την ασθενή, είναι απαιτήσεις από μια φλογερή γραμματέα συντρέχουν την πνευματική του υγεία. Πάνω στην αγωνία του τον γυρίζει στα χώρια. Επειδή όμως μένουν μέσα του και λείψανα από φυσιολογικά αισθήματα, καταφέρνει τους νέους του χαρεμιού των αντιόντα η γυναικεία. Πράγμα που εξηγεί τη μανία του με την γυναικεία καθαρόβα. Βεβαίως, όταν το οριμάσει η νέα βροσή του, θα μπορέσουμε να προσδιορίσουμε καλύτερα εάν στα αγόρια του έβλεπε τη σύζυγο, την ασθενή ή την ιδιαίτερα. Και γιατί τα έριξε και στον αστυνομικό? Εδώ έχουμε η τρέλα για την τρέλα. Όπως λέμε, η τέχνη για την τέχνη. Τι είναι αυτό? Κουτί από χάπια, τι εννοώ. Τα πήρε όλα. Εδώ έχουμε συγκλονιστικό τεκμήριο ψυχικής βασάνου. Το βασανισμένο του μυαλό τον οδήγησε να βρει λύτρωση στην αυτοκτονία. Αυτοκτονία? Όχι, δεν το περίμενα. Αυτό που ποτέ δεν περιμένεις είναι το πρώτο που πρέπει να περιμένεις. Να το βρούμε την επόμενη και δεν θα μοιραίω. Δόκτωρ. Δόκτωρ. Γιατρέ, η δεσποινή Μπάρκλη κρύβεται από το παράθυρο του απομονωτηρίου. Πού να κρύψεις γυναικεία ρούχα μέσα σε ιατρείο? Είναι παγωμένος, δόκτωρ. Από το φάρμακο το γνωρίζω, το συναντάει βασικά στα πτώματα. Φορέστε του κανένα ρούχο και βάλτε τον κάπου έξω να κοιμηθεί. Και τι θα πούνε αν με ρωτήσουν τι γυρεύει ένας αστυνομικός μαστουρωμένος στον κήπο σας? Εσείς είστε ένοχος, δεν χρειάζεται να δώσετε εξηγήσεις. Εξηγήσεις δίνουν μόνο οι αθώοι. Έτσι έχει κυκλοφορήσει το πράγμα, με βλέπω πλανόδιο σπιρτοπόλη. Κάποιος έκλεψε το καπέλο του αστυνόμου από το χώρο. Ο άντρας μου λέτε. Ορίστε. Τι μας πρόκειται, αγαπητοί, εκφράζεται θα έλεγα πολύ περισσότερη ταραχή από όσοι προβλέπετε για καπέλα αστυνομικού. Είδα τον άντρα μου να κουβαλάει μια γυναίκα στους θάμνους. Τι έκανε σε εικόνα? Όχι. Δικαιώ για το ιστορία το πει. Τα φάρμακα χρησιμοποιήθηκαν όχι για αυτοκτονία, αλλά για θάνατο. Ο σύζυγος σας προφώνησε την γραμματέα. Δεν είναι κομματάκι μελοδραματικό αυτό, δόκτωρ? Αυτούς τους περλούς μόνο σε μελόδραμα τους βάζεις. Δεν χαραμίζεις την τραγωδία. Τώρα βγήκαν στο φως. Το φινάλε του βιβλίου μου αποφέρει λογικό έρισμα. Αιμομηξία, σοδομισμός, αποθαρρυνωμένες γυναίκες και αλόκριτες ερωτικές αιρέσεις που ικανοποιούν τα πλέον διαστραμμένα κέφια. Μια όμορφη, αλλά νευρωσική νέα επηρεάζει τον γιατρό να θυσιάσει μια λεπτή παθαίνω και να εξευμανίσει τις σκοτεινές θεότητες της παράνοιας. Παραβιάζοντας δε το δαιμονόπληκτο των άντρων, έβραν το πτώμα της ληστικούς αιμορραγούν υπό των εσφών και μελάτων των αρχιαφαλών. Τεκμηριωμένη μελέτη μου επί του διαβοή του εξωτεροφόνου Φρέντης θα συμβάλλει στην περαιτέρω κατανόηση μαριμφερών γεγονότων.
γραφτεί, έχετε έναν από τους πλέον διακεκριμένους παράχρονες της ιστορίας, παραβεστή, πετυχιστής, ομόφυλο ετεροφυλόφιλος, Δολοφόνος. Ο Δ. Κάντης παρουσιάζει αξιοθαύμαστο φάσμα διαστροφής. Μπορεί να ανακαλύψουμε και νεκροφιλία, αν είμαστε τυχεροί. Θα την διαβεβαιώσετε friends ότι σας είδε γυναίκα σας να κουβαλάτε ένα κορμί στους θάμνους. Ναι. Και μπορώ να δώσω εξηγήσεις. Δεν με ενδιαφέρουν οι δικές σου εξηγήσεις, μπορώ να βρω δικές μου. Πού είναι η ιδιαίτερες? Δεν θα την ξαναδείτε, την απέλυσα. Βέβαιως δεν την ξαναδούμε αφού την σκότωσε. Δεν σκότωσα κανέναν. Το άτομο που είδε η γυναίκα μου δεν είναι νεκρό. Κοιμάται μόνο. Ορίστε. Πιστεύετε όλοι σε Ανάσταση νεκρών? Γιατί απαρνήθηκες τον Θεό των πατερών σου? Εγώ πιστεύω μόνο στη λογική. Δεν μπορείς να πιστεύεις στη λογική σε ένα παράλογο κόσμο. Δεν είναι λογικό. Αυτά εδώ κανόνιζες να τα φορέσεις προς αυτοειδονισμό? Όχι. Εγώ είμαι απόλυτα φυσιολογικός. Αυτή η προσήλωση του στο φυσιολογικό είναι εντελώς αφυσική. Η κοπέλα της σκότωσες πρωτού ή αφού την έκλεισες? Δεν είναι τα πρόσωπα. Άντρας. Αφού φοράγε φουστάνι. Άντρας Οι ήταν. γυναίκες φορούν φουστάνι φρέντις, όχι οι άντρες. Δεν θα συμβάλλω εγώ στην άσκοπη κατάλυση ενός παλαιού και ευγενικού εθήμου. Μήπως αλλάξατε ρούχα με το θύμα σου προτού πεθάνει? Δεν πέθανε κανένας. Το άτομο που είδατε ήταν ο αρχιφύλακας που πήρε μεγάλη δόση ναρκωτικά. Και γιατί ήταν ντυμένος γυναικεία? Διότι το βρήκα γυμνό και μόνο αυτό το φουστανάκι είχα πρόχειρο. Τι έγιναν τα δικά του ρούχα? Τα έκλεψε κάποιος νεαρός. Καιρός να βάλουμε τέλος πια σε αυτές τις παραισθήσεις ελληνορωμαϊκού στυλ. Υπάρχει κάτι να συνδυαδείς? Η μοντέρνα θεραπευτική τον απορρίπτει. Είμαι ενήμερος. Εμείς τους χρησιμοποιούμε και αστυνός απορρίπτει. Και δεν δω κανένα. Ο θυρωρός έχει μερικούς. Είναι τρέλα να αφήσουμε λιτό τον άντρα σας στην κατάσταση. Συνωμοσία οργάνωσης πάλι,